Α, γράφει. Ναι, γράφει. Πλαστικά είναι. Πόσα είναι, 325, ξέρω. Πάμε! Πάμε! Δώσε! Μία ακόμα βοήθησε. Πάμε! Δώσε! Ωραίος ρε! Πότο, πούστε με τρελάνε με μαλάκα πώς! Ότο, πούς 300 κιλά! Είναι ρε. Αυτά είναι τεχνική, άμα τα κάνεις σιγά θα κουνάς. Είναι ρε. Πολλά είναι σαν και... Θα πιάσεις